Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, το Vanya Perfumes. Σε αυτό το κανάλι θα μιλάμε για αρώματα. Αν σας ενδιαφέρει, παρακαλώ πολύ να κάνετε μια εγγραφή και να πατήσετε και το καμπανάκι για να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Είναι το πρώτο μου βίντεο στο YouTube και ήθελα να ξεκινήσω λίγο δυναμικά με ένα άρωμα που απασχολεί πάρα πολύ την αγορά τα τελευταία χρόνια. Πουλάει σαν τρελό, παρόλο το ότι είναι αρκετά ακριβό, και έχουν βγει πάρα πολλά αρώματα, τα γνωστά dupes, δηλαδή αντιγραφές. Στο τέλος του βίντεο έχω και 3 από τα πιο γνωστά αυτά αρώματα, τις αντιγραφές, και θα σας πω ποιο είναι κατά τη δική μου γνώμη αυτό που είναι το πιο κοντά για το άρωμα που θα μιλήσουμε σήμερα, το οποίο δεν είναι άλλο από το Baccarat Rouge 540 ή όπως είναι γνωστό στην αγορά το Baccarat Rouge 540. Είναι της εταιρείας του οίκου Maison Francis Kurkdjian. Ο οίκος ιδρύθηκε το 2009 από τον Francis Kurkdjian, που είναι ένας από τους μεγαλύτερους, πιο γνωστούς και πιο ταλαντούχους αρωματοποιούς. Μαζί με τον Μάρκ Σάγια, ο οίκος δημιουργεί νης, πολυτελή αρώματα, όπως είναι και αυτό το άρωμα, είναι ένα νης άρωμα. Νης αρώματα είναι τα πιο εξειδικευμένα αρώματα, έτσι να πούμε 2 λόγια. Οι οίκοι που δημιουργούν τέτοια αρώματα δεν στοχεύουν τόσο στο να πουλήσουν τα περισσότερα αρώματα, στοχεύουν περισσότερο στην τέχνη. Είναι για αυτούς η εναλλακτική της μαζικής πώλησης αρωμάτων. Είναι αρώματα τα οποία διανέμονται σε πολύ συγκεκριμένα μαγαζιά, πωλούνται κυρίως από τους ίδιους τους οίκους. Δεν θα τα βρείτε σε πολύ γνωστά πολυκαταστήματα που πουλούν καλλιτικά ή αρώματα. Επίσης χρησιμοποιούν συνθετικές πρώτες ύλες, κάτι το οποίο δεν είναι κακό, γιατί είναι και πολύ πιο ακριβές και διαρκούν περισσότερο. Αυτά. Να σας δείξω τη συσκευασία. Ανοίγει έτσι, όπως και όλα τα αρώματα αυτού του οίκου. Να σας το δείξω. Εδώ βλέπουμε το άρωμα. Εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται. Το Baccarat Rouge δημιουργήθηκε, η αιτία μάλλον που δημιουργήθηκε, ήταν τα 250 γενέθλια της εταιρείας παραγωγής κρυστάλλων που ονομάζεται Baccarat και βρίσκεται στην περιοχή Baccarat της Γαλλίας. Γι' αυτό και όταν γυρνάμε το μπουκάλι εδώ πίσω, ελπίζω να μπορεί να φανεί στην κάμερα, αλλιώς θα σας βάλω σίγουρα μια φωτογραφία πάνω στο βίντεο να το δείτε. Είναι ένας πολυέλαιος, φανταστική λεπτομέρεια. Είναι απίστευτα κομψό το μπουκάλι, βγαίνει σε διάφορα μεγέθη, θα το βρείτε κυρίως στο ίδιο το site του οίκου και σε πολύ λίγα καταστήματα online. Αυτό συμβαίνει με όλα τα νης αρώματα, είναι δύσκολο να τα δοκιμάσουμε εκτός και αν πάμε στους ίδιους τους οίκους σε πολύ συγκεκριμένα αρωματοποιία. Να σας πω ότι υπάρχει σε travel size, είναι 3 μπουκαλάκια μικρά των 11 ml, υπάρχει σε 35 ml, σε 70 ml που είναι αυτό εδώ και σε 200 ml. Λοιπόν, νομίζω αρκετά είπαμε για το μπουκάλι, θα πάω κατευθείαν να το βρω, ναι, στις νότες του αρώματος. Λοιπόν, οι νότες κορυφής είναι σαφράν, γιασεμί, οι νότες καρδιάς είναι αμπερό, ξυλογκριάμπερ και οι νότες βάσης ρετσίνι, ελάδες και κέδος. Θα σας έχω και τις νότες κάπου εδώ. Λοιπόν,
Στην ουσία, αυτό το άρωμα μόλις το μυρίσουμε και το ψεκάσουμε, είναι πολύ μαγικό άρωμα. Μας φέρνει κατευθείαν στο μυαλό το αμπροξάν. Είναι η αιτία που μυρίζει κυρίως έτσι το γκρι άμπερ στην ουσία. Αυτό θα το βρείτε πάρα πολύ σε δύο πάρα πολύ γνωστά αρώματα και είναι και υλικά που χρησιμοποιούνται αρκετά στα νησαρώματα αυτά. Δύο αρώματα πολύ γνωστά είναι το Molecule 01, είναι και το Juliet Has a Gun, Not a Perfume. Στην ουσία αυτό μας μυρίζει στο άνοιγμα του. Στη συνέχεια ακολουθεί το σαφράν, το γιασεμί και ο κέδρος, περισσότερο στο στέγνομα του αρώματος. Να ψεκάσω να δείτε. Ψεκάζει πάρα πολύ όμορφα σαν σύννεφο. Λοιπόν, είναι ένα unisex άρωμα, φοριέται και από άντρες και από γυναίκες. Έχει το εξής μαγικό, δημιουργεί ένα σύννεφο στην ουσία γύρω από κάποιον που το φοράει. Δεν είναι ενοχλητικό, δυνατό άρωμα που να δημιουργεί πονοκεφάλους ή να ενοχλεί τους γύρω σας. Είναι ένα δυναμικό άρωμα. Είναι ένα άρωμα που θα σας κάνει σίγουρα να σας παρατηρήσουν οι γύρω σας. Κάθε φορά που το φοράω εγώ νομίζω ότι τίνει προς τη γυναικεία πλευρά. Όταν θα το μυρίσω σε κάποιον άντρα λέω τίνει προς την αντρική πλευρά. Είναι αυτό που δημιουργούν τα νης αρώματα που κατά κόρον είναι unisex. Να πω ότι είναι πολύ αισθησιακό άρωμα. Δεν έχετε μυρίσει κάτι παρόμοιο με αυτό το άρωμα, τουλάχιστον όχι πριν τουλάχιστον βγει αυτό, γιατί μετά τον Μπακαγούς βγήκαν πάρα πολλά αρώματα που ήθελαν να του μοιάσουν, λογικό. Σε αυτό το μπουκαλάκι η τιμή του είναι στα 2,15 αν θυμάμαι καλά, 215 ευρώ τα 70 ml. Είναι πάρα πολύ δυνατό. 1-2 ψεκασμούς maximum και θα σας μυρίσουν από χιλιόμετρα μακριά. Προσωπικά έχετε καταλάβει ότι μου αρέσει πάρα πολύ και πιστεύω ότι πραγματικά αξίζει όλο αυτόν τον χαμό που έχει δημιουργηθεί γύρω από το όνομά του. Τι άλλο να σας πω. Είναι ένα άρωμα το οποίο έχει τα λευκά λουλούδια, το μυρίζει το γιασεμί, μυρίζει το σαφράν πάρα πολύ. Πιο μετά στο στέγνωμά του μυρίζουμε πάρα πολύ έντονα την ξυλώδηση του πλευρά λόγω του κέδρου. Να πω επίσης ότι κρατάει ώρες πάνω στο δέρμα, 10-12 ώρες σίγουρα. Στα ρούχα κρατάει μέρες, χωρίς υπερβολή. Έχει τύχει να φορέσω κάποιο πουκάμισο, να το βγάλω, να το βάλω μετά από λίγες μέρες για πλύσιμο και να μυρίζει ακόμα πάρα πολύ έντονα. Τι να σας πω, νομίζω ότι αξίζει όλοι να μπορέσετε να το δοκιμάσετε. Ξέρω ότι είναι δύσκολο, ακόμα και για μένα που ζω στο εξωτερικό ήταν δύσκολο να μπορέσω να το βρω, να το δοκιμάσω. Ωστόσο, επειδή είχα δοκιμάσει κάποιες αντεγραφές, γιατί και αυτό είναι μια καλή λύση, και μου άρεσαν πάρα πολύ, αποφάσισα να το παραγγείλω χωρίς να το έχω δοκιμάσει καθεαυτού το ίδιο. Δεν το έχω μετανιώσει σε καμία περίπτωση. Είναι ένα άρωμα που μπορείτε να το μοιραστείτε και ένα ζευγάρι, γιατί φοριέται πάρα πολύ ωραία και από τους δύο. Νομίζω ότι ό,τι και να πω για αυτό το άρωμα πραγματικά θα είναι φτωχό. Έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά ο Francis Kurkdjian. Ο συγκεκριμένος είναι απίστευτα ταλαντούχος, από τα 24 του κιόλας αν θυμάμαι καλά. Ναι, είχε κάνει το πρώτο του άρωμα, το Le Mal, για τον Jean Paul Gaultier. Είναι ακόμα το νούμερο 1 best seller παγκοσμίως άρωμα. Έχει 220 αρώματα σίγουρα στο Fragrantica που έχει δημιουργήσει ο ίδιος. Σε αυτό εδώ το άρωμα νομίζω έχει βάλει όλο το ταλέντο. Όλα τα αρώματα του οίκου είναι ιδιαίτερα, αλλά νομίζω ότι αυτό είναι φανταστικό. Δεν ξέρω τι άλλο να σας πω. Και για να μην σας κουράσω, και επειδή ξέρω ότι είναι και πολύ ακριβό και σίγουρα για να το αγοράσει κάποιος θα ήθελε τουλάχιστον να έχει μια εικόνα για αυτό το άρωμα, πάμε να σας πω για τα γνωστά dupes.
Λοιπόν, dupes αποκαλούμε τα αρώματα τα οποία έχουν δημιουργηθεί για να αντιγράψουν ακριβά αρώματα. 3 είναι τα πιο γνωστά, θα σας πω ποιο πιστεύω ότι είναι το πιο κοντινό του. Τρίτο για μένα δεν το έχω και δεν ξέρω αν θα το πάρω ποτέ αυτό το άρωμα. Έχω πάει πολλές φορές να το πάρω και έχω καταλήξει να πάρω κάτι άλλο. Είναι το Burberry Hair, θα σας βάλω και τη φωτογραφία και τις νότες του αρώματος. Είναι δημιουργία του ίδιου, το Francis Kurkdjian, που έχει φτιάξει και τον Baccarat Rouge. Δεν ξέρω γιατί το έκανε αυτό. Βγάζει το 2015 ένα άρωμα το οποίο παρόλη την τιμή του πουλάει απίστευτα και το 2018 βγάζει το Burberry Hair για την Burberry που είναι πολύ φράουλα, με πολύ βατόμουρο και λίγο Baccarat Rouge από πίσω. Δεν το έχω πάρει γιατί έχω το Baccarat Rouge, έχω άλλα 2 που είναι πάρα πολύ κοντά στο Baccarat Rouge, το χρειάζομαι και αυτό δεν ξέρω. Πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα το πάρω. Προς το παρόν δεν το έχω. Μπορώ να σας πω σίγουρα ότι είναι ένα πάρα πολύ ωραίο άρωμα. Σε όσους αρέσει η φράουλα και τα ταμούρα, γιατί στην ουσία αυτό είναι που δέχεσαι πρώτο όταν θα ψεκάσεις το άρωμα, αλλά και καθ' όλη τη διάρκεια του αρώματος θα το μυρίζετε πάρα πολύ έντονα τα φρούτα και μετά το Baccarat Rouge. Έχει πάρα πολύ καλή διάρκεια και εκείνο το έχω πάρει πάρα πολλές φορές σε δείγματα, το έχω δουλέψει. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη από την απόδοσή του. Θα πάρετε σίγουρα κομπλιμέντα όταν θα το φοράτε. Καλά, όχι όσο το Baccarat Rouge που θα σας ρωτάνε όλοι τι φοράτε, αλλά σίγουρα και αυτό δίνει πάρα πολλά κομπλιμέντα. Νομίζω ότι αξίζει να το δοκιμάσετε. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν άλλα 2 που είναι πολύ πιο κοντά. Το δεύτερο, παραδόξως, είναι το Red Temptation από Zara. Εδώ να σας πω ότι δεν είμαι πολύ φαν των Zara αρωμάτων, γιατί δεν είναι πάρα πολύ καλά ποιοτικά, δεν έχουν πολύ καλή διάρκεια, εκτός από αυτήν εδώ τη σειρά, η οποία είναι όλοι αντιγραφές ακριβών αρωμάτων, dupes. Το συγκεκριμένο είναι, λέγεται ότι είναι dupe του Baccarat Rouge και του Instant Crush από Mancera. Θα σας βάλω τη φωτογραφία. Για μένα είναι κάπου ανάμεσα σε αυτά τα 2, δηλαδή δεν μπορώ να πω ότι είναι καθαρά Baccarat Rouge, ούτε το Instant Crush. Αυτό εδώ βγήκε το 2020 και έχει νότες πορτοκάλι και χρυμπάρι και ευρεία. Το Zara δεν βάζει παραπάνω από 3 νότες, δεν δίνει παραπάνω από 3 νότες για τα αρώματά του στις πληροφορίες. Να σας πω εδώ ότι δεν χρειάζεται καθόλου να ψεκάσω. Είναι... θυμίζει πάρα πολύ το Baccarat Rouge, ναι, το δέχομαι, αλλά το Baccarat Rouge, παρόλο που είναι και εκείνο ξυλώδες και έχει και το σαφράν, βγάζει έτσι μια γλυκάδα, βγάζει κάτι σαν μια καμένη ζάχαρη, καμένη καραμέλα, και από πίσω είναι το σαφράν με το γιασεμί και το κέδρο, αλλά στην αρχή βγάζει μια γλύκα. Αυτό εδώ είναι πάρα πολύ στιφό, δεν έχει καθόλου γλυκύτητα, γι' αυτό και πολλές φορές λένε ότι για να μοιάζει περισσότερο στον Baccarat Rouge να το συνδυάσετε με το Pink Sugar του Aquolina. Το έχω, δεν μου αρέσει καθόλου να τα συνδυάσω αυτά τα 2, το δοκίμασα, όχι σε καμία περίπτωση. Από μόνο του είναι πολύ καλύτερο, όπως και το Aquolina, το Pink Sugar, από μόνο του είναι πάρα πολύ ωραίο άρωμα. Μαζί προσωπικά δεν τα προτιμώ. Θεωρώ ότι και από μόνο του είναι πάρα πολύ κοντά στο Baccarat Rouge. Το λέω με μεγάλη μου λύπη, γιατί το συγκεκριμένο κοστίζει, είναι στα 80 ml όλη αυτή η σειρά και κοστίζει 16 ευρώ, αν θυμάμαι καλά. Απλά είναι πιο ξυλώδες, πιο στιφό και αυτά έχει for him, for her, στην ουσία είναι το ίδιο και το αντρικό και το γυναικείο. Δεν ξέρω, νομίζω ότι αξίζει να το δοκιμάσετε. Δεν είναι τόσο εκλεπτισμένο, τόσο φινετσάτο, τόσο κλασάτο όσο είναι το Baccarat Rouge. Θεωρώ ότι όσο και να προσπαθήσει κάποιο άρωμα να είναι ίδιο του, δεν γίνεται όταν έχεις ένα άρωμα προφανώς με
πιο φθηνή πρώτη ύλη και ένα άρωμα με πολύ ακριβή πρώτη ύλη. Παρόλα αυτά είναι πολύ τίμιο άρωμα για αυτό που προσφέρει, για το άρωμά του, σε σχέση με την τιμή του, και φυσικά το απίστευτο είναι ότι διαρκεί ώρες, και αυτό σίγουρα 8 ώρες plus μπορώ να πω. Αυτό ήταν το Red Temptation από Zara. Το νούμερο 1 και το πιο κοντινό στο Baccarat Rouge δεν είναι άλλο από το Cloud της Ariana Grande. Το Cloud είναι ένα celebrity perfume, δηλαδή είναι ένα άρωμα που έχει βγει από διάσημους, της Ariana Grande. Εδώ να σας πω ότι τη συσκευασία δεν την απολαμβάνω καθόλου. Ευτυχώς αυτό όλο το συννεφάκι, με δύσκολε βέβαια, ξεκουμπώνει, το οποίο είναι πάρα πολύ βαρύ και μπορούμε να το αφαιρέσουμε για να μπορούμε να έχουμε στο μπουντουάρ μας μόνο το ωραίο μπλε μπουκαλάκι. Να δοκιμάσω να το βγάλω. Ναι, ευτυχώς βγήκε εύκολα. Αυτό εδώ. Και αυτό θα το ψεκάσω στο άλλο χέρι και θα σας πω. Λοιπόν, ψεκάζει πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Δεν το συζητώ. Λοιπόν, αυτό εδώ, να σας πω πρώτα νότες. Λοιπόν, αυτό κυκλοφόρησε το 2018, όπως και το Burberry Hair. Οι νότες βάσης είναι λεβάντα, χλάδι, περγαμόντο. Νότες καρδιάς, αντιγή, πραλίνα, καρύδα και ορχιδέα βανίλια. Και νότες βάσης, μόσχος και νότες ξύλων. Στο ψέκασμά του κατευθείαν είναι 85-90% το Baccarat Rouge. Μόλις όμως ακουμπήσει το δέρμα, αλλάζει πάρα πολύ το συγκεκριμένο άρωμα. Λένε πάρα πολύ και όχι αδίκως ότι εάν το ψεκάσουμε στα ρούχα θα μείνει περισσότερο αυτό το vibe του Baccarat Rouge, γιατί μόλις έρθει σε επαφή με το δέρμα μυρίζει περισσότερο αυτή η σαντιγή, αυτή η καρύδα. Αλλάζει πάρα πολύ. Είναι ένα εκπληκτικό άρωμα. Πάρα πολύ άρωμα και για celebrity δεν το συζητώ. Μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά άλλες φορές θα θέλω να φορέσω αυτό, άλλες φορές το Baccarat, σίγουρα, για πιο ιδιαίτερες περιστάσεις το Baccarat Rouge. Η τιμή του ήταν για τα 100 ml 40 ευρώ, 50, δεν είναι παραπάνω, οπότε σε σχέση με την τιμή καταλαβαίνω γιατί πολλοί κόσμος προτιμά αυτό. Είναι ένα άρωμα το οποίο και αυτό δεν είναι τόσο δυνατό όπως είναι το Red Temptation που σας είπα πριν τη Zara. Είναι και αυτό έτσι ένα ωραίο σύννεφο γύρω σας, απλά στο πολύ πιο γλυκό του από τον Baccarat Rouge. Δηλαδή όσοι δεν μπορούν τα πολύ γλυκά αρώματα νομίζω θα δυσαρεστηθούν με αυτό εδώ. Ωστόσο, ναι, στο άνοιγμά του είναι ένα 85-90% του Baccarat Rouge, μετά πέφτει. Δηλαδή όσοι έχουν τον Baccarat Rouge μπορούν να καταλάβουν αν κάποιος το φοράει ή όχι, αν είναι το Cloud δηλαδή ή το Baccarat Rouge. Να σας πω την αλήθεια, μου αρέσουν πάρα πολύ και τα δύο, αλλά αυτό δεν θα μπορούσα με καμία δύναμη να το φανταστώ επάνω σε έναν άντρα. Είναι τόσο γλυκό, τόσο γυναικείο, τόσο αυτή η σαντιγή, αυτή με τίποτα σε έναν άντρα. Παρόλα αυτά, νομίζω ότι αξίζει να το δοκιμάσετε. Είναι ένα από τα καλύτερα dupe της αγοράς και είναι πάρα πολύ οικονομικό. Παρόλα αυτά, να σας πω εν κατακλείδη, γιατί δεν θέλω τα βίντεο να έχουν πάρα πολύ μεγάλη διάρκεια, θέλω να λέμε λίγα πράγματα και to the point. Νομίζω ότι αξίζει έστω και για την πολυτέλεια να δοκιμάσετε το ίδιο το Baccarat Rouge. Αν σας άρεσαν κάποια από αυτά που σας ανέφερα ως dupes, αξίζει να το δοκιμάσετε. Υπάρχει και σε μικρότερες συσκευασίες, οπότε νομίζω ότι θα είναι πιο εύκολο και πιο προσιτό προς όλους. Νομίζω ότι είναι ένα άρωμα που δεν θα λείπει ποτέ από το μπουντουάρ μου. Σας συστήνω ανεπιφύλακτα
να δοκιμάσετε κάποια από τα dupes και μετά πραγματικά ελπίζω να πάρετε κάποιο από αυτό. Θέλω πάρα πολύ. Όσοι το έχετε, όσοι θα το θέλατε ή όσοι έχετε κάποιο από τα άλλα αρώματα που πρότεινα, να μου αφήσετε τα σχόλιά σας από κάτω, να μου πείτε οτιδήποτε, να με ρωτήσετε, να μου προτείνετε κι εσείς κάποιο που μπορεί να μην ξέρω. Υπάρχουν χιλιάδες, παρένθεση, απλά τα περισσότερα ήταν και εκείνα πολύ ακριβά, όπως το Instant Crush του Mancera. Οπότε αν είναι να δώσετε πάνω από 100-150 ευρώ, καλύτερα να πάρετε το ίδιο παρά κάποιο που είναι σαν τον Μπακαραrouge. Αυτά είχα να σας πω. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, παρακαλώ πολύ για ένα like και μια εγγραφή. Και μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι πολύ καλά.